Ο Σπιθουράκιας ανακάλυψε τα ίχνη των άγριων αλόγων που είχε σαν σημάδι για να θυμηθεί το δρόμο της επιστροφής κάτω στο δέντρο που συγκρατεί τη γη. Αφού περάσει τα άλογα, η παρέα θα είναι ευκολότερο να φτάσει στον στόχο της. Πόσο εύκολο όμως είναι άραγε να περάσουν από τα άγρια άλογα? Νομίζω ότι πλησιάζουμε. Αυτό δεν μου φαίνεται πολύ καλό. Κοιτάξτε, και ο Σπιθουράκιας πετάει τελικά. Τι έπαθα ο έρμος! Ναι, η αλήθεια είναι ότι οι πτήσεις δεν φαίνονται να είναι το δυνατό σου σημείο. Θέλεις εξάσκηση και σου λείπει και ένα ζευγάρι φτερά. Άντε να χαθείτε! Εγώ υποφέρω και εσείς κοροϊδεύετε! Ναι, είχε πλάκα το πάθημα του Σπιθουράκια. Έπρεπε να φάτε εσείς την κλωτσιά. Τότε θα έβλεπα αν θα γελάγατε. Αλλά δεν καταλαβαίνω γιατί το άλογο τον κλώτσισε. Πώς φαίνεται ότι δεν έχετε ιδέα από τη ζωή στη φύση. Τα άγρια άλογα φοβούνται εύκολα όταν κοντά τους βρίσκονται άλλα όντα. Και όταν φοβούνται τα άγρια άλογα, καλό είναι να τρέμουν αυτοί που φοβίζουν τα άγρια άλογα. Και πώς τα κατάφερε ο Σπιθουράκιας να περάσει από εδώ όταν ήταν μεθυσμένος? Έχεις ακούσει που λένε αν έχεις τύχη διάβαινε? Πιθανά μιλάμε ακριβώς για τέτοια τύχη. Ένα δίκιο πρέπει να το έχει ο Πάνας. Ωχ, δυστυχία μου! Εντάξει, αλλά πώς θα περάσουμε τώρα από το λιβάδι για να προχωρήσουμε? Μπορώ πάρα πολύ ωραία να εμφανιστώ εγώ μπροστά τους, να τα τρομάξω, να γίνουνε μπουχός και να βαδίσουμε με την ησυχία μας. Ναι, λοιπόν, πάμε άλλο ένα μάθημα. Μήπως το έχεις παρακάνει σήμερα? Σαν να μας το παίζεις λίγο δάσκαλος εδώ. Πολύ καλά. Πήγαινε λοιπόν στο λιβάδι, αλλά μη μου έρθεις μετά κλαίγοντας. Καλά, μια κουβέντα είπαμε τώρα. Διότι άλογα τα λέμε σήμερα από το α το στερητικό. Γι' αυτό μου στέρισαν τα παΐδια μου. Και το λόγο ή τη λογική. Δηλαδή, άλογο είναι αυτό που δεν έχει λογική. Δεν καταλαβαίνω. Αυτό τι σημαίνει για εμάς? Σημαίνει, φίλε μου, ότι δεν καταλαβαίνουν το φόβο όπως εμείς. Και ότι ο Σιρ, αν τα τρομάξει, δεν θα φύγουν, αλλά θα τον κυνηγήσουν. Και ότι αν προσπαθήσουμε να μπούμε στο λιβάδι και μας δούνε, θα φάμε κλωτσιές και δαγκονιές. Μάλιστα. Και τι κάνουμε τώρα? Πάνα, εσύ ξέρεις καλύτερα τα άλογα. Γιατί δεν τα πλησιάζουμε να τους μιλήσεις εσύ? Γιατί εμένα θα με άφηνα να τα πλησιάσω. Εσάς όμως όχι. Θα τα τρομάζατε με την όψη σας και μετά θα σας τρόμαζαν αυτά. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Θα περιμένουμε να απομακρυνθούν έστω λίγο και θα προσπαθήσουμε να περάσουμε το λιβάδι όσο πιο αθόρυβα γίνεται. Και όσοι είστε υπτάμενοι, μην κάνετε καμιά χαζομάρα και περάσετε πετώντας. Γιατί θα την πληρώσουμε όσοι θα είμαστε στο έδαφος. Και δεν μου άρεσε πολύ η πτήση που έκανα πριν λίγο. Γιατί δεν σου άρεσε? Δεν έχεις ακούσει το τραγούδι Όταν κοιτάς από ψηλά μοιάζει τη μεσογραφιά. Σταματήστε! Δεν αντέχω! Είστε φάλτσοι! Ούτε εγώ δεν μπορώ να δημιουργήσω τέτοιο πανικό. Μην τον πειράξετε. Ούτε αυτόν ούτε κανέναν άλλον. Η πτήση αναβάλλεται λόγω τεχνικών προβλημάτων. Πάνα πως και από τα μέρη μας
Ποια είναι η παρέα σου? Πρέπει να είσαι ο Κεφαλάς. Ναι, σωστά το λες. Έχω ακούσει καλά λόγια για εσένα. Με την παρέα μου έχουμε ξεκινήσει για ένα σημαντικό ταξίδι και ο δρόμος μας περνά αναγκαστικά από εδώ. Προτείνω να καθίσουμε ήσυχα και να σου τα διηγηθώ και να γνωριστούμε. Νομίζω και εσύ έχεις να μας πεις κάτι σοβαρό. Διαφορετικά δεν εξηγείται πως δεν μας αρχίσατε στην κλωτσοπατινάδα. Έχεις δίκιο. Πάμε λοιπόν λίγο παρακάτω. Αυτό είναι το δέντρο που καθόμαστε για να ξεκουραστούμε. Και έτσι πρέπει να περάσουμε από το λιβάδι σας για να πάμε στον προορισμό μας. Θα μας αφήσετε έτσι? Όχι, Γιατί δεν μας αφήνετε? μη μας παρεξηγείτε. Δεν σας αφήνουμε να φύγετε όχι από κακία, αλλά γιατί χρειαζόμαστε την βοήθειά σας. Βοήθεια. Για ποιο πράγμα? Μια εταιρεία έχει βάλει σκοπό να μας εξημερώσει και μετά να μας πουλήσει στους ανθρώπους. Και όχι μόνο αυτό, αλλά θέλει και να πάρει το λιβάδι και να φτιάξει μια πολύ μεγάλη αγορά, αφού καταστρέψει όλη την περιοχή, το πράσινο και τα νερά της. Α, όχι. Αυτά δεν είναι καθόλου σωστά πράγματα. Χρειαζόμαστε λοιπόν τη βοήθειά σας. Αφού είστε πνεύματα και αόρατοι στους ανθρώπους, αν δεν θέλετε να σας βλέπουν, θα είστε πολύτιμοι σύμμαχοί μας. Θέλουμε να κάνετε ό,τι περνάει από το χέρι σας, να τους εμποδίσετε να πετύχουν τους σκοπούς τους. Για μισό λεπτό. Δηλαδή εσείς μας ζητάτε να κάνουμε κάτι καλό? Ναι, αρνούμε. Δεν θα απαρνηθώ τη φύση μου για να σας κάνω το χατήρι. Να τα ξεχάσετε αυτά. Άσε Κεφαλά, θα τον πείσω εγώ αυτόν εδώ. Βρε εσύ, μην είσαι κουτός. Αν καταφέρουμε να τους εμποδίσουμε στα σχέδιά τους να εξημερώσουν τα άλογα και να πάρουν το λιβάδι, θα αναζητούν μεταξύ τους ευθύνες για το τι πήγε στραβά. Και εκεί θα αρχίσουν να κατηγορούν ο ένας τον άλλον, θα αρνούνται τις ευθύνες τους, θα λένε ψέματα για να δικαιολογηθούν και θα αλληλοκατηγορούνται. Ξέρεις τώρα πως γίνονται αυτά. Η κακία θα κάνει πάρτι. Τι λες? Δεν ακούγεται καθόλου άσχημο αυτό. Εσύ έχεις ταλέντο. Θα μπορούσες να είσαι δίπλα μου, υπεύθυνος σε ένα από τα καζάνια της κολάσεως. Θα σου πρότεινα μάλιστα. Άστο, δεν την αντέχω την πολύ τη ζέστη. Συμφωνούμε τώρα και αυτό αρκεί. Εντάξει, θα έχετε και τη δική μου ταπεινή συνδρομή στον αγώνα σας. Μπα, άλλο και τούτο. Είναι καλά τα άλογα τελικά. Έτσι σπιθουράκια. Μη με ρωτάς. Είμαι αρνητικά προκατηλημένος.